Καλημέρα από το Düsseldorf. Είμαι ο Χρήστος Παπαδόπουλος από την εταιρεία Αδελφή Παπά, τον επίσημο αντιπρόσωπο της Axopar για την ελληνική αγορά. Είμαστε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή όπου η Axopar μας παρουσιάζει τον αντικαταστάτη του πολύ επιτυχημένου για την ελληνική αγορά και την παγκόσμια αγορά Axopar 28. Μας παρουσιάζει λοιπόν το Axopar το 29, το οποίο είναι το σκάφος που βλέπουμε εδώ μπροστά. Το Axopar το 29 δεν είναι ένα facelift ή απλά κάτι που έχει ανανεωθεί πάνω στο Axopar το 28. Είναι ένα ολοκαίνουργιο σκάφος. Από την αρχή, γάστρα, έως το τέλος του. Υπερκατασκευή. Έχουν αλλάξει τα πάντα. Το πιο σημαντικό που έχει αλλάξει στη γάστρα είναι ότι ο όγκος της πλώρης, από εκεί που ήταν πολύ στενός, έχει γίνει κατά κάποιο τρόπο πιο μεγάλος και πιο φαρδής. Με αποτέλεσμα να μας δίνει πολύ περισσότερο εσωτερικό χώρο, αλλά επίσης και διαφορετική πλεύση. Με λίγα λόγια, όταν το σκάφος αρχίζει και κόβει ταχύτητα λόγω ότι έχουμε πολύ μεγάλα κύματα και πρέπει να πέσουμε στους 15 κόμβους, στους 14 και στους 10, αντί η πλώρη του να κατεβαίνει προς τα κάτω, η πλώρη του πλέον ανεβαίνει προς τα επάνω. Αποφεύγει με αυτόν τον τρόπο κυριολεκτικά να βουτάει πλέον το σκάφος. Επίσης, από ό,τι μας ενημερώνουν από την αντιπροσωπεία, η ταχύτητα έχει αυξηθεί κατά 4 κόμβους και επίσης η κατανάλωση έχει μειωθεί κατά 30%. Πολύ σημαντικό γεγονός, αναμένει να το δούμε και στην πράξη, το οποίο θα το δούμε όταν θα κάνουμε και τις δοκιμές στην Ελλάδα. Πάμε τώρα να δούμε και το σκάφος επάνω και να το δούμε μαζί. Ανεβαίνοντας πλέον επάνω στο deck του σκάφους, βλέπουμε επίσης μεγάλες και σημαντικές αλλαγές. Το σκάφος, ενώ έχει παραμείνει στην ίδια φιλοσοφία σχεδιαστικά, όπως είναι ασφαλώς όλα τα Axopar και τα οποία έχουν γίνει γνωστά παγκοσμίως και έχουν αντιγραφεί και παγκοσμίως, οι γραμμές πλέον του σκάφους είναι πιο γλυκές. Δεν είναι αυτό το απόλυτο τετραγωνισμένο. Είναι πιο κυρτά όλα, πιο όμορφα, πιο γλυκά, να το πούμε έτσι. Μεγάλες αλλαγές έχουν γίνει στην πίσω καμπίνα καταρχάς, για να ξεκινήσουμε από κάπου. Πλέον η καμπίνα έχει ένα πολύ μεγάλο άνοιγμα από την πρίμνη, το οποίο μας επιτρέπει να έχουμε και πολύ καλό φωτισμό, αλλά και να δείχνει πολύ μεγαλύτερη και στην πραγματικότητα είναι και μεγαλύτερη. Βλέποντας πάλι και την πρίμνη, πίσω βλέπουμε ότι έχει γλυκάνει αρκετά η γωνία του τελειώματος του σκάφους, δεν είναι πλέον τετράγωνο, αλλά είναι πιο κυρτή, πιο όμορφο, πιο γλυκό. Επίσης ένα πολύ μεγάλο σημαντικό γεγονός είναι ότι έχει αλλάξει όλη η υπερκατασκευή, όλο το καπάκι είναι ολοκαίνουργιο, τελείως διαφορετικό, πιο όμορφο και πιο πρακτικό. Σημαντικότατη μάλλον βελτίωση είναι η πόρτα. Η πόρτα είναι τελείως διαφορετική, πολύ πιο όμορφη, πολύ πιο πρακτική, καινούργιες γραμμές ώστε να μην υπάρχει πλέον κανένας θόρυβος, κανένα κούνημα της πόρτας κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Και πάμε σιγά σιγά μπροστά πριν μπούμε με τα μέσα, που να δούμε και εδώ πέρα τις πολύ μεγάλες αλλαγές που έχουν γίνει. Η μεγαλύτερη αλλαγή είναι πλέον ότι το σαλόνι εδώ μπροστά, λόγω αυτού του ανοίγματος, του εμβαδών που έχει δώσει στην πλώρη, μας δίνει ένα σαλόνι που μπορούν να καθίσουν άνετα 1, 2, 3 και επιπλέον άλλα 2 άτομα εδώ πέρα. Οπότε έχουμε ένα συνολικό σαλόνι για 5 με 6 άτομα, τα οποία μπορούν να καθίσουν μαζί και έχει γίνει με λίγα λόγια πιο κοινωνικό η πλώρη του σκάφους. Η μεγαλύτερη αλλαγή σχεδιαστικά που έχει γίνει στο 29 έναντι από το 28 είναι πλέον ότι η τουαλέτα που είχε μπροστά στην πλώρη έχει γίνει πλέον τουαλέτα καμπίνα. Ανοίγοντας αυτό εδώ πέρα το πράγμα,